Αγαπητοί φίλοι, ακούμε αρκετές φορές τη λέξη μεταποίηση, παραγωγή, πρωτογενής τομέας. Και το ερώτημα είναι ότι όλοι καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικά είναι για την οικονομία της χώρας μας και θα έλεγα και όλης της Ευρώπης. Το θέμα είναι πώς και γιατί στη χώρα μας δεν προχωράει τόσο, και ενώ η αλήθεια είναι τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί το ΑΕΠ της πρωτογενούς παραγωγής στην οικονομία μας σε σημαντικό βαθμό, αλλά είναι κατώτερο του μέσου όρου της Ευρώπης. Παρότι πολλά χρόνια ήμουν έμπορος και δεν είχα ασχοληθεί με το κομμάτι της παραγωγής εκτός τα τελευταία 2-3 χρόνια, και στο οποίο είδα τα προβλήματα και τις προοπτικές, οι διαπιστώσεις μου είναι ότι το να ασχοληθεί κάποιος με την παραγωγή είναι ένα σημαντικό κομμάτι που μπορεί να σου δώσει μεγάλη διέξοδο. Άρα λοιπόν, για να ασχοληθεί κάποιος με το κομμάτι αυτό, θα πρέπει να υπάρχει το κατάλληλο κίνητρο. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Εάν δεν έχεις κίνητρο για κάτι, όσο και να σε παρακαλάνε, όσο και να υπάρχει παρότρινση, δεν θα ασχοληθείς. Πιστεύω λοιπόν ότι ο τομέας της παραγωγής δυστυχώς δεν το έχουν προβάλει πολύ. Έχει φοβερές δυνατότητες κέρδους σε σύγκριση με άλλους τομείς. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν βέβαια πολλές τις λειτουργίες, υπάρχουν όμως και πράγματα που μπορούν να σε βοηθήσουν. Να ξεκινήσουμε από την αναγκαιότητα της παραγωγής στη χώρα μας. Βλέποντας παράδειγμα τις τιμές που αυξάνονται, που ο πληθωρισμός των τροφίμων αυξάνεται, όπως βλέπουμε, και όλα αυτά, αν αφορούν αυτά τα θέματα όλους, ακόμα και τον τελευταίο καταναλωτή. Από μελέτες που έχουν γίνει, παράδειγμα, επειδή εμείς στο μοσχαρίσιο κρέας κατά 70-80% το εισάγουμε, η τιμή είναι αυξημένη τουλάχιστον 4 με 5 ευρώ το κιλό. Παράδειγμα, το γάλα, το οποίο επιτοπλίστων το παράγουμε στην Ελλάδα, σε μια προσφορά συνήθως πουλιέται, για να μην πάμε σε κάτι εξειδικευμένα πράγματα, πουλιέται γύρω στο 1,30, 1,20 σε προσφορές στο σούπερ μάρκετ. Αυτή είναι ουσιαστικά η τιμή του. Τώρα, αν πάμε σε κάποιο εξειδικευμένο, μπορεί να αποβρίσει και ένα γάλα γυδίσιο που λέτε και 2 ευρώ και 2,5 κτλ. Τι θέλω να πω με αυτό? Επειδή λοιπόν παράγεται στην Ελλάδα, σίγουρα είναι φθηνότερη η τιμή του. Γιατί αν το κάναμε εισαγωγή και αυτό, θα είχαμε μια τιμή γύρω στα 2 ευρώ και. Όσα πράγματα παράγονται στην Ελλάδα, και υπάρχει βέβαια και ο υγιής ανταγωνισμός, οι τιμές είναι αρκετά φθηνότερες. Όταν κάποτε ταξίδεψα στη Βουλγαρία για κάποιο επαγγελματικό σκοπό, μου είπε ένας Έλληνας που μεσολαβούσε με τους Βουλγαρούς, σε πάση περιπτώσει, που μας βοήθησε να κάνω μια επιχειρηματική επένδυση εκεί, του λέω, τα προϊόντα, οι τιμές στη Βουλγαρία είναι φθηνότερες από την Ελλάδα? Και μου λέει, τα εισαγωγής πράγματα, επειδή έχουν με πολύ μικρότερο μισθό από την Ελλάδα τότε, μου είπε είναι λίγο φθηνότερα, όχι όμως τρομερή διαφορά, μου λέει 15-20%. Όσα πράγματα όμως παράγονται στη Βουλγαρία, μπορεί να βρεις 35 και 40%. Άρα λοιπόν καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι αν δουλεύει ο πρωτογενής τομέας, εκτός πρώτον έχουμε πολύ μικρότερες τιμές και δουλεύει και φυσικά και υγιής ανταγωνισμός, έτσι. Επίσης, το πλεονέκτημα που έχουμε είναι ότι έχουμε αυτάρκεια.
και πολλά άλλα θετικά σημεία. Δεν κάνουμε εισαγωγές, που παίζει ρόλο στο ισοζύγιο αυτό. Θα μου πεις βέβαια γιατί στην Ελλάδα δεν προχωράει. Ένας λόγος είναι ότι το ίδιο το κράτος δεν παροτρύνει τον κόσμο να προτιμεί τα ελληνικά προϊόντα, που πολλές φορές, που αρκετές περιπτώσεις είναι πολύ καλά. Θα θυμίσω τον συγχωρεμένο Αντρέα Παπαντρέου, ο οποίος είχε κάνει κάποιες προωθητικές κινήσεις για να προτιμάμε τα ελληνικά προϊόντα, παπούσια από τον τόπο σου και είναι μπαλωμένο και διαφημίσεις κτλ. Τα οποία τότε είχαν επηρεάσει πολύ θετικά τον κόσμο. Κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε σήμερα. Να θυμίσω ότι κάποιες πολιτικές που υπήρχαν παλαιότερα σε άλλες πολύ παλαιότερα σε κυβερνήσεις, που όταν βλέπαν ότι γίνονται κάποιες εισαγωγές για να τις εμποδίζουν, βάζανε ή δασμούς και δίνανε κίνητρα σε κάποιους επιχειρηματίες να επενδύσουν όμως στο συγκεκριμένο είδος. Δηλαδή σήμερα, ναι μεν, για να είμαστε ειλικρινείς, βοηθάει πάρα πολύ το κράτος. Όταν θες καταρχήν να παράξεις κάτι, σου δίνει μια επιδότηση που ξεκινάει από 50 μέχρι και 70 και 80% ανάλογα τον νόμο του αναπτυξιακού που μπαίνεις. Έχεις σου δίνει μεγάλο κίνητρο, δηλαδή ένα σημαντικό μέρος του κεφαλαίου σου δίνει ένα σημαντικό μέρος του κεφαλαίου σου για να επενδύσεις. Όμως σου λέει μπορεί να παράξεις ό,τι θέλεις. Παλιά υπήρχε μια πολιτική που σου λέγανε η ίδια κυβέρνηση ότι ξέρεις, θα βγάλεις αυτό το είδος γιατί αυτό το είδος το εισάγουμε εμείς και θέλουμε να μειώσουμε την εξάρτηση από τις εισαγωγές. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι το κομμάτι αυτό δίνει το κράτος, για να λέμε και το Σάββατο το δίκιο, δίνει αρκετές επιδοτήσεις. Έχεις τη δυνατότητα όταν παράγεις προϊόν και σε συνδυασμό με την καινοτομία που επίσης ασχολούμαι αρκετά, μπορείς να κάνεις μια τροποποίηση του προϊόντος, πράγμα όταν είσαι έμπορος δεν μπορεί να το κάνεις. Έχεις δυνατότητα τεράστιου κέρδους και εκεί είναι το ζουμί, ότι εμείς πρέπει να παροτρύνουμε και το κράτος να παροτρύνει τον κόσμο να καταλάβει την αξία της παραγωγής και ότι έχει τεράστια πιθανότητα κέρδους, γιατί τα μηχανήματα πλέον είναι υπερσύγχρονα. Υπάρχει το εκπληκτικό μηχάνημα, για όσους τα ξέρουν, CNC, είναι τόρνους επεξεργασίας τόρνου ουσιαστικά, επεξεργασίας μετάλλου, το οποίο σου παράγει, το προγραμματίζεις, δηλαδή πιο δύσκολο να το προγραμματίσεις παρά να σου παράξει κάτι, πιο εύκολο είναι. Το προγραμματίζεις και σου παράγει σε χιλιάδες κομμάτια προϊόντα σε ελάχιστο χρόνο, χωρίς ιδιαίτερο κόπο, και οι δυνατότητες κέρδους είναι τεράστιες. Ο κόσμος λοιπόν, τι πρέπει να κάνει το κράτος? Το κράτος λοιπόν, ναι, δίνει πολλές επιδοτήσεις, πράγμα το οποίο ο κόσμος δεν το ξέρει. Δεν διαφημίζει τα προϊόντα ελληνικά, πράγμα το οποίο δεν γίνεται. Δίνει όμως μεγάλες επιδοτήσεις. Τι άλλο πρέπει να κάνει το κράτος? Το κράτος πρέπει να δώσει κίνητρα περισσότερα φορολογικά. Δίνει κάποια, αλλά να δίνει περισσότερα. Άλλο μπορεί να κάνει είναι, που αρχίζει και αυτό, να είμαστε ειλικρινείς, γίνεται, είναι να μπορεί τις επιχειρήσεις και τις μεταποιητικές να είναι αυτόνομοι στο ρεύμα. Όντως, τα τελευταίο καιρό δίνει τη δυνατότητα στις επιχειρήσεις να βάζουν φωτοβολταϊκά, να συνδέονται με παρεμφερείς επιχειρήσεις που παράγουν ρεύμα με φωτοβολταϊκά. Εν πάση περιπτώσει, σου δίνει κάποιες δυνατότητες να χρησιμοποιήσει την ηλιακή ενέργεια που δεν την αξιοποιούμε στο βαθμό που θα έπρεπε στην Ελλάδα. Τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει μια κίνηση, αλλά πιστεύω ότι μπορεί να γίνει πολύ περισσότερο, να δώσει το κράτος κίνητρα ακόμα περισσότερα, ώστε να έχεις φθηνή ενέργεια, που είναι πολύ σημαντικό. Επίσης, ένας άλλος τομέας που είναι σημαντικό σε αυτά τα θέματα και ειδικά σε αυτούς που εξάγουν, είναι ο τομέας της μεταφοράς. Γιατί κόπτεται η Κίνα και έφτιαξε
αγόρασε ένα κομμάτι του λιμάνι του Πειραιά και έφτιαξε και στον Αστακό, στην Ορδοκρανία, ολόκληρα εμπορευματικά κέντρα κτλ. Διότι έχει μεγάλη σημασία η αξία της μεταφοράς όταν εξάγεις. Κάτι το οποίο μου κάνει εντύπωση, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν προωθεί αυτά τα πράγματα για τα προϊόντα που παράγονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ένα σημαντικό κομμάτι είναι το κομμάτι της μεταφοράς. Το πώς μέσω των σιδηροδρόμων, μέσω άλλων τρόπων, να μειώνεται το κόστος της μεταφοράς, γιατί είναι πολύ σημαντικό για τις εξαγωγές. Άλλο κομμάτι που θα μπορούσε να βοηθήσει η κυβέρνηση είναι το κομμάτι της ενημέρωσης. Οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι εδώ στην περιφέρεια έχει δημιουργηθεί μια υπηρεσία συμβουλευτική για τους επιχειρηματίες και για το κομμάτι της μεταποίησης και για άλλα πράγματα. Είναι ένα πάρα πολύ καλό τομέα αυτό το γραφείο. Δεν πληρώνεις και είναι πολύ σημαντικό κομμάτι για τις επιχειρήσεις και για τις μεταπτυχίες και για μí. Άλλο κομμάτι που πρέπει να εξετάσει το κράτος είναι όταν αυτές οι επιχειρήσεις, είδαμε τώρα με την κρίση, ότι και κάποιες μεταπτυχικές επιχειρήσεις αντιμετωπίσαν κρίση, γιατί συνήθως ανάλογα τον τομέα τους, ο τομέας των τροφίμων όχι τόσο πολύ. Εν πάση περιπτώσει, λόγω διάφορων διορθωτικών αλλαγών, λόγω κακής νοοτροπίας και των επιχειρηματιών, να τα λέμε και αυτά, υπερδανισμού, είχαμε πολλές δυσλειτουργίες στην Ελλάδα, όπως ας πούμε παράδειγμα το κομμάτι, θα σας πω, των μεταχρολογημένων επιταγών, το οποίο είναι πατέντα ελληνική. Δεν υπάρχουν μεταχρολογημένες επιταγές στο εξωτερικό, υπάρχουν πιστώσεις με κάποιους άλλους τρόπους, με κάποιες τακτικές που σου δίνουν 2 και 4 μήνες, αλλά όχι επιταγές. Δεν υπάρχουν επιταγές μεταχρολογημένες. Αυτό είναι πατέντα ελληνική. Λοιπόν, η επιταγή κανονικά πρέπει να σπάρτε στην ώρα της, στην ημέρα. Υπάρχουν πολλές λειτουργίες. Ένα κομμάτι σε ένα θέμα που θα μπορούσε να παρέμβει το κράτος είναι όταν υπάρχουν σε κάποια επιχείρηση για διάφορους λόγους, ή γιατί για το αντικείμενο δεν μετράει τώρα, ή γιατί άλλαξε, είτε για κάποιους κορονοϊός ή κάποιους άλλους λόγους συγκυριακούς, κάνει κάποιες εισαγωγές και με τη Ρωσία, ξέρω εγώ παράδειγμα, και τώρα δεν μπορεί να εξάγει. Για διάφορους λόγους υπάρχουν κάποιες επιχειρήσεις, κάποιες φορές αντιμετωπίζουν σοβαρό πρόβλημα μείωσης τζίρου. Εκεί θα μπορούσε να πανέμει το κράτος και να πει ότι όταν υπάρχουν σοβαροί λόγοι, εμείς την επιχείρηση αυτή θα την προστατεύσουμε, θα μπουν δικλείδες ασφαλείας, πιθανόν να χρειαστεί να αλλάξει το αντικείμενο, να το μετατρέψει, να υπάρχουν κάποιες, γιατί βλέπουμε τώρα τα τελευταία χρόνια με την κρίση ότι έχει ποινικοποιηθεί η επιχειρηματικότητα. Δεν πρέπει να ποινικοποιηθεί η επιχειρηματικότητα. Η εμπορική δραστηριότητα, η επιχειρηματική δραστηριότητα του κάθε έμπορου, δηλαδή πρέπει να υπάρχει ξεχωριστό επάγγελμα. Το έχουμε πει πολλές φορές. Ξεχωριστό αφημί για τις επιχειρηματικές δραστηριότητες, ξεχωριστό για το προσωπικό. Γιατί κάποιος να ρισκάρει να δημιουργήσει μια επιχείρηση όταν ξέρει ότι αν για κάποιο λόγο δεν πάει καλά, κινδυνεύει η προσωπική του περιουσία. Αυτά δεν πρέπει να συνδέονται. Γιατί να ρισκάρει ο άλλος. Το κράτος λοιπόν πρέπει να στηρίζει με πολλούς τρόπους τις επιχειρήσεις αυτές. Το πιο σημαντικό για μένα είναι να δώσει το κίνητρο, και υπάρχει κίνητρο, να παροτρύνει τον κόσμο να ασχολείται με αυτό το κομμάτι, να γίνουμε μια μικρή Ελβετία που κάθε σπίτι παλιά ήταν και μια μικρή οικοτεχνία, να γίνουμε Γερμανία μεταπολεμική, που ο πατέρας μου πήγαινε στη Γερμανία και έβλεπες μετά τον πόλεμο κατεστραμμένα σπίτια και από κάτω οι Γερμανοί είχαν μια μικρή μεταποιητική οικογενειακή μονάδα που φτιάχνανε διάφορα πράγματα, και μετά κάποιοι έμποροι τα πουλάγαν στο εξωτερικό. Έτσι ξεκίνησε η Γερμανία, κατεστραμμένη ήταν. Και όμως φτιάξανε τη βιομηχανία που φτιάξανε. Και μιας και λέω Γερμανία, θα πω το εξής, ότι ακόμα και ο Χίτλερ
κατάλαβε ότι για να αναπτύξει η Γερμανία και προπολεμικά έπρεπε να αναπτύξει την παραγωγή της. Και έδωσε μεγάλη έμφαση. Αν θέλετε, και ο Στάλιν το έκανε αυτό, που ήταν καθαρά αγροτική η Ρωσία. Και σου λέει, πρέπει για να αναπτυχθεί η Ρωσία, πρέπει να αναπτύξω τον τομέα της παραγωγής. Και έδωσε μεγάλη έμφαση σε αυτό. Το ίδιο, αν θέλετε, κάνει και εντάξει, μπορεί να μας τα έχουμε διαφορετική οπτική για κάποια πράγματα, να δεν μας αρέσουν, και λογικό είναι φυσικά να παίρνουν κάποια πράγματα, αλλά ο Ερντογάν έχει δώσει μια έμφαση στην Τουρκία στον τομέα της παραγωγής, που ίσως θα έλεγα και δεν το βλέπεις τόσο εύκολα σε άλλο Ευρωπαίο ηγέτη. Να τα λέμε αυτά. Θα μου πει συμπαθείς τον Ερντογάν, δεν τον συμπαθώ τον Ερντογάν, αλλά όμως τον βλέπεις ότι προσπαθεί ο τομέας της παραγωγής να αξιοποιηθεί, και η Τουρκία, για λόγους θεωρώ γεωπολιτικούς, ίσως να μην την αφήνουν να αναπτυχθεί τόσο πολύ οικονομικά. Η Τουρκία παράγει πάρα πολλά πράγματα. Έχει αναπτυχθεί ο τομέας της παραγωγής πάρα πολύ. Και εμείς μένουμε πίσω και βλέπουμε αυτό, ότι έχει επιπτώσεις γεωπολιτικές και σε εμάς. Γιατί όταν οι χώρες της Ευρώπης βλέπουν ότι η Τουρκία έχει μια δυνατή παραγωγή, θα μου πεις είναι και 80 εκατομμύρια λαός. Φυσικά παίζει ρόλο και αυτό, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Λοιπόν, η παραγωγή του ηλεκτρικού αυτοκινήτου είναι κοινοπραξία 18 εταιριών. Που για μένα σημαίνει τι? Ότι ο Ερντογάν το επέβαλε. Δηλαδή πήγε σε κάποιους επιχειρηματίες, όπως έχουμε πολλούς μεγάλους επιχειρηματίες. Εμείς όλοι αυτοί έχουν μεγάλα κέρδη, έχουν μεγάλες επιχειρήσεις, αλλά έχουν και κάποια χρέη στις τράπεζες. Και τους είπε, παιδιά, βάλτε από ένα κεφάλαιο να φτιάξουμε ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Τους το επέβαλε με κάποιο τρόπο. Συμφωνώ. Σίγουρα έγινε αυτό. Κοινοπραξία 18 εταιριών, και όμως το έφτιαξε. Μήπως θα πρέπει να δούμε κι εμείς να κάνουμε αυτά τα πράγματα? Γιατί σας λέω, όλα αυτά επηρεάζουν και γεωπολιτικά την Ελλάδα. Και κάποια πράγματα βλέπουμε τον Τραμπ, που δίνει έμφαση στην δημιουργία εργοστασίων στην Αμερική. Δεν θα σας πω ότι τον συμπάθω ιδιαίτερα, αλλά όμως σαν χαρακτήρα, όμως σε κάποια πράγματα, επειδή είναι ελεύθερος επαγγελματίας κι αυτός και είναι άνθρωπος της αγοράς, καταλαβαίνει ότι δεν μπορείς να παράγεις, να καταναλώνεις περισσότερα από όσα παράγεις, και δίνει έμφαση σε κάποια πράγματα. Και πιστεύω ότι και στην Αμερική, που κάποιοι οικονομολόγοι λένε ότι τα μέτρα αυτά που πήρε με τους δασμούς δεν είναι καλά, και ότι βλέπουν επιπτώσεις οικονομικές, θεωρώ ότι αυτά είναι πρόσκαιρα, και αυτοί δεν κοιτάνε μακροπρόθεσμα. Μακροπρόθεσμα θα είναι καλό για την Αμερική αυτό, και φυσικά θα είναι καλό. Δηλαδή, αν γίνουν πραγματικά εργοστάσια και φέρει και όλοι αυτοί οι δασμοί που βάζει μειώσουν το χρέος της Αμερικής, μακροπρόθεσμα η Αμερική θα έχει όφελος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Τώρα, το τι λένε κάποιοι μονολόγοι, ή για ποιους λόγους το λένε, ή δεν κοιτάνε μακροπρόθεσμα και κρατάνε πολλές φορές, γιατί πολλές φορές οι οικονομολόγοι έχουν αποτύχει σε πολλά πράγματα που έχουν πει, όπως και για την Ελλάδα. Λέγανε το Δουνουτού ότι η Ελλάδα θα έχει 1% ανάπτυξη, και έχει 2 και 3. Φυσικά έπρεπε να έχει 4-5 για να μπορεί να βγει από την κρίση πιο εύκολα. Δεν το συζητάμε, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν σημαίνει ότι οι οικονομολόγοι τα λένε σωστά, και κάποιες φορές μπορεί να υπάρχουν και κάποια συμφέροντα για αυτά που λένε. Το θέμα είναι ότι εμείς, η Ελλάδα, έχει αρκετά πλεονεκτήματα, και λόγω της γεωγραφικής θέσης, είναι κόμβος. Είμαστε καλός ή κακός η πιο σπουδαία χώρα αυτή τη στιγμή σε ΑΕΠ στα Βαλκάνια. Νομίζω μας κοντράει λίγο η Σλοβενία. Παρά τα αυτά, βλέπουμε ότι υπάρχει μια μεγάλη ανάπτυξη, από ό,τι μαθαίνω, βιομηχανικής, μεσαγωγικά υποδιέστερες χώρες από εμάς, όπως η Βουλγαρία, η Ρουμανία, ακόμα και η Αλβανία. Έμαθα ότι θα φτιάξει εργοστάσιο οικία, παρακαλώ, που στην Αλβανία. Θα πρέπει να μας προβληματίζουν, και θα πρέπει να υπάρξει μια άλλη κατεύθυνση στις κυβερνήσεις και στην αντιπολίτευση, να δώσουν μεγαλύτερη βαρύτητα στα θέματα αυτά, το πώς θα αναπτύξουμε την παραγωγή στην Ελλάδα, διότι αυτά θα βελτιώσουν όλους τους δείκτες. Από αύξηση συντάξεων, θα μπορεί το καθένα να δώσει αύξηση συντάξεων, από αύξηση μισθών, αποφυγή του να φεύγουν οι φοιτητές μας έξω, και όλα αυτά
το brain drain και όλα αυτά τα άσχημα που γίνονται, υπογεννητικότητα κτλ. Θα πρέπει και με το δικό μας ρόλο ο καθένας να υποστηρίζει τα ελληνικά προϊόντα, γιατί αυτά μακροπρόθεσμα θα δώσουμε ωφέλη. Και αυτό είναι κάτι που αφορά όλους. Και όταν όλους εννοώ και τους συνταξιούχους και τους δημόσιους υπάλληλους και τους ιδιωτικούς υπάλληλους και όλους τους εργαζομένους. Όλα αυτά τα θέματα είναι αλληλένδετα. Ένα πράγμα που καταλάβαμε στην κρίση είναι ότι δεν είμαστε ένα κομμάτι ξεχωριστό. Είμαστε όλοι μια λυσίδα. Ο ένας επηρεάζεται από τον άλλον. Τελευταίο θα σας πω ότι μου έκανε εντύπωση κάποτε ένας που ήταν φούρναρης ο πατέρας του, ότι το 29 ο παππούς του με την οικονομική κρίση είχε αναγκριστεί με κάποια χρέη που είχε να πουλήσει το φούρνο και το ακίνητο, γιατί όταν ξεκίνησε η κρίση στην Αμερική έφτασε και στην Ελλάδα και επηρέασε και την Ελλάδα τότε τότε που συζητάμε ότι ίσως να μην είχαμε. Τώρα υπάρχουν πολύ μεγαλύτερες εξαρτήσεις, εξαρτάται πολύ περισσότερο η μία χώρα από την άλλη. Τότε υποθετικά ίσως να μην εξαρτιόταν τόσο. Δηλαδή τώρα υποτίθεται ότι οι χώρες τότε δεν είχαν τόσο μεγάλους δεσμούς όπως έχουν τώρα μεταξύ τους. Φαντάσου και τότε όμως η οικονομική κρίση αυτή επηρέασε όλο τον κόσμο. Άρα λοιπόν είμαστε ένας κρίκος με αλυσίδας που όλοι επηρεαζόμαστε. Γι' αυτό θεωρώ ότι η πολιτική, η κυβερνητική πρέπει να αλλάξει, να βλέπουμε και από την αντιπολίτευση, γιατί ακούμε κάποιες λέξεις σκόρπιες αλλά χωρίς αποτέλεσμα, χωρίς κάποιες συγκεκριμένες θέσεις και χωρίς κάποιους συγκεκριμένους τρόπους για να γίνει αυτό. Πρέπει να υπάρχει το κίνητρο και υπάρχει κίνητρο. Σας ευχαριστώ πολύ.